Άντερσον για τον Isaiah Rider. Το σουτ για 3 από τον Rider. 2-2 λοιπόν. Απανωτά τρίποντα από το Portland που παίρνει τώρα το προβάδισμα. Isaiah Rider. Ωραία η κίνηση. Κερδίζει το φάουλ και την τάπα. Από μια συνεργασία Dudley και Jermaine O'Neal. Isaiah Rider είναι κριτικός στο τελευταίο πάτημα του pivot. Rider πάλι. Σουτ για 2, ευστοχή. Isaiah Rider στη γραμμή των βολών από το φάουλ που κέρδισε. Παίρνει θέση εκεί ο Isaiah Rider απέναντι στον Jones. Τι υπάρχει? Τώρα του δίνει ξανά την μπάλα. Ο Rider εκεί προσπαθεί με το σπάσιμο να αποφύγει την τάπα. Κερδίζει το φάουλ από τον Τζερόμ. Δύσεις νέο λάθος από τους Lakers. Πάσα ευθυνδιασμού. Θα τελειώσει με κάρφωμα από τον Isaiah Rider από τις εξέδρες. Isaiah Rider. Κερδίζει το φάουλ από ποιον? Φάουλ. Άλλο ένα φάουλ. Πάνω στον Isaiah. Το 5 για το Portland, κανένα για τους Lakers. Που γι' αυτό και μείωσαν άλλωστε. Σουτ για 3 τώρα από τον Wakefield. Μακί. Από τον Van Exel. Είναι έξω για τον Rider. Αυτός κάνει τον πάσιμο, κόβεται από τον O'Neal με φάουλ είναι οι διαιτητές. Οι Blazers. Rider. Jones, πάντα ο Rider, κάνει το pivot και πετυχαίνει το καλό. Το κλέψιμο. Άντερσον τώρα στον ευθυνδιασμό. Είναι 3 εναντίον 1. Ο Rider που παίρνει την μπάλα και πετυχαίνει αυτό το δύσκολο. Isaiah Rider. Τους κάνει τις προσποιήσεις. Τι υπάρχουν εκεί? Βήματα ή φάουλ? Μάλλον φάουλ. Πρέπει να είναι το 6ο φάουλ για τον Eddie Jones. Όσο δηλαδή και ο αριθμός της φανέλας του. Έτσι. Στο τέλος του χρόνου το παιχνίδι λοιπόν τελείωσε. Μεγάλη νίκη για το Portland μέσα στο φόρουμ επί των Lakers με 102-98. Από εμάς να έχετε ένα χαρούμενο Σαββατοκυριακό. Boy, the Laker coach is really going after Luis Grillo on that play at the sideline. The final score, the Blazers 102, the Lakers 98.